Αλλάζουμε θέμα και πάμε σε δραστηριότητα των ευρωβουλευτών μας και ιδιαίτερα του ευρωβουλευτή και αρχηγού του κόμματος Ελλάδα Όλος Δρόμος, του κ. Νότι Μαριά, ο οποίος αυτές τις μέρες βρίσκεται στην Μόσχα. Ο κ. Μαριάς έχει εδώ και αρκετό διάστημα ασχοληθεί και αναδείξει πολύ ψηλά το θέμα της ενέργειας, το θέμα της συνεργασίας με την Ρωσία, και είχαμε την ευκαιρία να ξαναμιλήσουμε, αλλά σε επίπεδο θεωρίας ακόμη μας τα έλεγε. Ο κ. Μαριάς αυτές τις μέρες είχε τις επαφές του στην Μόσχα και θα είναι σε λίγο στην... Ναι, βεβαίως, εκεί τον καλούμε τώρα. Ναι. Θα είναι σε λίγο στην τηλεφωνική μας γραμμή. Λοιπόν, είναι στη γραμμή μας ο κ. Μαριάς. Καλό μεσημέρι από την Ελλάδα. Καλό μεσημέρι από την Μόσχα. Δεν πιστεύω να είναι κρύα η Μόσχα, εντάξει, για αυτούς υποτίθεται έχει καλή θερμοκρασία, κάπου γύρω στους 15-20 βαθμούς. Αρκετοί χθες ήταν εδώ με κοντομάνικα, αλλά εγώ είχα καμπαρτινά. Είναι πιο τολμηρή φαίνεται, κύριε Μαριά. Ακούστε, κατεβάζει αέρα, ο οποίος είναι όταν λέμε κρύος, πραγματικά εννοούμε. Στείλτε μας λίγο τέτοιον αέρα. Υποτίθεται καλοκαίρι, έτσι. Γιατί... το χειμώνα. Γιατί εμείς έχουμε κάψει να το πάρει. Λοιπόν, κύριε Μαριά, έχουμε μιλήσει και άλλη φορά ότι έχετε ανοίξει και ως εκπρόσωπος του κόμματος Ελλάδα Όλος Δρόμος, έχετε ανοίξει ένα διάβλο επικοινωνίας με κυρίως για ενεργειακά θέματα. Είχατε μιλήσει με τον κύριο Μπεντβέντεφ, αν δεν κάνω λάθος, πριν από λίγο καιρό. Για πείτε μας, τι γίνεται? Κοιτάξτε, πράγματι πριν από λίγο καιρό είχε γίνει ένα μεγάλο συνέδριο της Russian Gas Society στο Βερολίνο. Ναι. Εκεί είχα την ευκαιρία να συναντηθώ με τον κύριο Μετβέντεφ, τον αντιπρόεδρο της Gazprom, και άλλα στελέχη και κοινοβουλευτικούς και επιστήμονες. Όλο το θέμα είναι πώς μπορεί να συνεχιστεί ο διάλογος της Ευρωπαϊκής Ένωσης με τη Ρωσία. Τώρα έχω έρθει προσκεκλημένος του Προέδρου της Επιτροπής Ενέργειας της Δούμα, του κυρίου Πάβελ Ζαβάλου. Δούμα είναι η Βουλή, έτσι? Ναι, η Βουλή είναι δική τους, για να συζητήσουμε τα θέματα της συνεργασίας στο ζήτημα της ενέργειας. Για να σας πω ένα παράδειγμα, η τιμή στα βενζινάδικα της βενζίνης της αμόλυβδης έχει 40 ρούβλια, δηλαδή περίπου 58 λεπτά, maximum 60 λεπτά. Μάλιστα. Του ευρώ. Και κοίταξα τις τιμές των ομόφιότητας σήμερα, και κυμαίνονται από 1,45 μέχρι 1,55 στην Εθνική Οδό. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι υπάρχει φτηνή ενέργεια εδώ. Και όταν υπάρχει φτηνή ενέργεια, η οικονομία βεβαίως η δική τους μπορεί να αναπτυχθεί. Αυτό που βλέπω μου κάνει τεράστια εντύπωση, γιατί αλλιώς είχαμε συνηθίσει στη Ρωσία. Δούλευαν χτες το βράδυ στο δρόμο και φτιάχνουν πεζοδρόμια, κάνουν πάρα πολλά έργα. Προφανώς εν ώψη και το πρωταθλήματος που θα γίνει το παγκόσμιο πρωτάθλημα στο ποδοσφαίρο το 2018. Έχουν τρομερή ανοικοδόμηση, έργα και στο αεροδρόμιο. Είναι μια οικονομία ταχύτατα αναπτυσσόμενη, με πάρα πολύ τουρισμό. Η Κόκκινη Πλατεία χθες ήταν σε στυλ διαδήλωση, πάρα πολλοί κόσμος. Με ηρεμία και ασφάλεια, θα έλεγα, παρουσία βέβαια της αστυνομίας, αλλά υπήρχε έτσι μια ηρεμία, μπορούσε κανείς να έχει. Είναι μια αναπτυσσόμενη δύναμη, με την οποία εμείς οφείλουμε να έχουμε σχέσεις και συνεργασία. Και δυστυχώς έχουμε μπει στο κλίμα της ρωσοφοβίας που επιβάλλουν οι ανατολικές χώρες για τους δικούς τους λόγους. Πολωνία, Λετωνία, Εστονία κτλ. Λιθουανία, μπορεί να έχουν δικούς τους λόγους. Εμείς όμως δεν έχουμε κανένα λόγο να είμαστε στην κόντρα με την Ρωσία. Δεν έχουμε κανένα λόγο να ψηφίζουμε τις κυρώσεις που ψήφισε ξανά ο κύριος Τσίπρας, και θα ισχύσουν κυρώσεις μέχρι τον Ιανουάριο του 2018. Λόγω Ουκρανίας λέτε? Λόγω Ουκρανίας. Εντάξει, το θέμα είναι ότι εμείς υφιστάμεθα τη ζημιά. Η αγροτική παραγωγή δικιά μας στη Βόρεια Ελλάδα και στη Ρουφιότητα και αλλού έχει πάθει ζημιά λόγω του εμπάργου της Ευρώπης και των αντίμετρων των ρωσικών. Εδώ τώρα αρχίζουν και ξαναγεμίζουν τα ράφια των Ρώσων με τουρκικά προϊόντα, τα οποία είχαν κόψει κανένα 2-3 χρόνια λόγω
της κόντρας που είχε η Ρωσία με την Τουρκία στο Συριακό. Λοιπόν, και αντί να βρούμε την ευκαιρία να την αρπάξουμε την ώρα που πήγαινε για πόλεμο ουσιαστικά η Ρωσία με την Τουρκία και να κάνουμε σφήνα, να αναβαθμίσουμε τις σχέσεις και να παίξουμε ρόλο, όταν ήρθε ο Πούτιν δεν πήγε καν να τον υποδεχθεί στο αεροδρόμιο του κ. Τσίπρας. Και δεν τον άφησαν να κάνει και ομιλία στην Ελληνική Βουλή, ενώ είχαν φωνάξει το φίλο μας εντός και εκτός εισαγωγικών του Ολάντο, ο οποίος έχασε με 8-0. Ναι. Οπότε, εντάξει, όταν αυτά δεν τα βλέπεις και δεν παίρνεις τις ευκαιρίες, δεν μπορείς να είσαι, ας πούμε, να ακολουθείς τώρα τους Ευρωπαίους, οι οποίοι Ευρωπαίοι, οι Γερμανοί κάνουν δικιά τους καβάντζα, δηλαδή έχουν την ενεργειακή συνεργασία, έχουν το Nord Stream 1 και κάνουν και το Nord Stream 2 τώρα να παίρνουν το αέριο, το οποίο είναι φτηνό, και εμείς από εδώ και πέρα να εισάγουμε τώρα το υγροποιημένο αέριο των Αμερικάνων που θα είναι 20-30% πιο ακριβό. Αυτό βλέπω εγώ να γίνεται. Το οποίο είναι απαράδεκτο. Εμείς πρέπει να κοιτάξουμε τα δικά μας συμφέροντα. Και αυτή πρέπει να είναι η στοχοθεσία η δική μας. Οι ίδιοι τώρα οι Ρώσοι παράγοντες εκεί έχουν κάποια πικρία η οποία εκδηλώνεται εν της πράγμαση όμως για τη στάση της Ελλάδος βεβαίως στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Κοιτάξτε, οι Ρώσοι παίζουν εθνική Ρωσίας. Ναι. Λοιπόν, το θέμα είναι να παίξουμε εμείς εθνική Ελλάδος. Εμείς αφήνουμε την Κομισιόν να κάνει όλο το παιχνίδι. Ναι. Η Κομισιόν τώρα θέλει να επιβάλλει ένα πλαίσιο που θα έρθει σε ψηφοφορία το Σεπτέμβριο. Εγώ θα το καταψηφίσω, το έχω πει. Και τι λέει? Ότι για να κάνει μια ενεργειακή συνεργασία μια ευρωπαϊκή χώρα, πρώτα θα παίρνει την άδεια της Κομισιόν. Άρα εμείς δηλαδή για να συνεργαστούμε με τη Ρωσία ή αύριο με την Κίνα ή με τις Ηνωμένες Πολιτείες ή δεν ξέρω εγώ με ποιον, με την Αίγυπτο, πρέπει να ρωτάμε τις Βρυξέλλες, δηλαδή να ρωτάμε το Βερολίνο. Λοιπόν, αυτό είναι απαράδεκτο, το οποίο όμως δυστυχώς δέχεται η ελληνική κυβέρνηση, δεν έβαλε βέτο στο Συμβούλιο των Υπουργών και θα έρθει για ψηφοφορία το Σεπτέμβριο. Και θέλω να δω ποιοι οι ευρωβουλευτές το ψηφίσουν. Γιατί αυτή είναι η πραγματικότητα. Θα μπούμε τώρα στη στρούγκα της Κομισιόν, ποιοι εμείς που έχουμε τεράστια κοιτάσματα φυσικού αερίου και πετρελαίου, και από εκεί και πέρα για να κάνουμε κιχ θα ρωτάμε τις Βρυξέλλες. Αυτό δεν είναι απαράδεκτο. Επομένως θα έλεγα ότι η ρωσική πλευρά είναι μια τεράστια δύναμη βέβαια, έτσι, είναι μια υπερδική, μια διαφορετική στρατηγική. Εμείς πρέπει να κοιτάμε τη δική μας δουλειά. Και διαβάζοντας σήμερα, είναι η επέτειος της συμφωνίας του Κιουτσούκ τα NRG. Θα θυμόσαστε, την κάναμε στο σχολείο. Μεταξύ Ρωσίας τότε και Τουρκίας του 1774, η οποία όμως έδωσε τη δυνατότητα στα ελληνικά σκάφη να υψώσουν ρωσική σημαία και έτσι αναπτύχθηκε ο ελληνικός στόλος κάτω από ρωσική σημαία και οι Έλληνες πλούτησαν στην Οδυσσό. Δηλαδή θα πρέπει να βγάλουμε και μερικά συμπεράσματα για το πώς πρέπει να παίξουμε το παιχνίδι. Μάλιστα, ήταν τότε που σιγά σιγά άρχισε να αναπτύσσεται και η ναυτιλία η δική μας, έτσι. Βεβαίως, η δική μας ναυτιλία και το 1774. Όλος αυτός ο πλούτος που συσσωρεύτηκε αναπτύχθηκε κυρίως επειδή σήκωσαν ρωσική σημαία στα καράβια τα ελληνικά, που ήμασταν τότε υπό τουρκικό ζυγό, και κάναμε όλο το παιχνίδι μέσα στην Οθωμανική Αυτοκρατορία και στο Μεσόγειο. Λοιπόν, εμείς έχουμε ιστορικούς δεσμούς με την πλευρά της Ρωσίας και βεβαίως λόγω Ορθοδοξίας και λόγω ιστορικών έτσι σχέσεων, και θα πρέπει το χαρτί αυτό να το παίξουμε. Και όχι να αφήνουμε την Τουρκία τώρα που ήταν να πλαγωθούν επειδή ήταν στα μαγέρια, θα γινόταν πόλεμος, και έκανε τώρα σφίνα ο Ερντογάν και παίζει παιχνίδι και εμείς έχουμε μείνει απ' έξω. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Τώρα εμείς πώς μπορούμε, δηλαδή αυτή τη στιγμή ο αγωγός θα λειτουργεί, σε ποιο στάδιο βρίσκεται? Ο αγωγός που ονομάζεται South Stream, δηλαδή θα κατεβάσει ρωσικό πετρέλαιο προς την Τουρκία, στην ουσία έχει ολοκληρωθεί. Μένει τώρα να γίνει επιλογή αν αυτός ο αγωγός θα συνεχίσει προς την Ελλάδα και θα ονομαστεί Greek Stream, και σε αυτόν τον αγωγό ενδιαφερόμενοι είναι η ΔΕΠΑ η δική μας, η Gazprom η ρωσική και η ιταλική Eni, και ήδη έχουν υπογράψει τη συμφωνία Ποσειδών λέγεται, για να φέρουμε αυτό το αέριο,
και μετά να το μοιράσουμε προς τη Βουλγαρία, τη Ρουμανία και άλλες περιοχές και προς την Ιταλία εννοείται, ή αυτό το δεν θα γίνει καθόλου, διότι βάζουν βέτο οι Ηνωμένες Πολιτείες, οι οποίες έρχονται να φέρουν, όπως μιλήσαμε και άλλες φορές, το υγροποιημένο αέριο από το Τέξας. Ο κύριος Τραμπ σε συνέχεια, νομίζω τα πάμε πριν 15 μέρες, 20 μέρες από το Βερολίνο. Ο κύριος Τραμπ λοιπόν πήγε στην Πολωνία προχτές, υποσχέθηκε υγροποιημένο αέριο, αλλά βέβαια τους είπε ότι δεν μπορεί να είναι και αρκετό και προφανώς θα είναι και ακριβό. Και έτσι θα γίνουν 4 αν θέλετε σταθμοί που θα μετατρέπουν το υγροποιημένο αέριο μετά σε αέριο στην Αλεξανδρούπολη, ο άλλος γίνεται στην Κροατία και υπάρχουν 2, ένας στην Πολωνία και ένας στην Λιθουανία. Λοιπόν εμείς αν θα μπούμε στο άρμα των Ηνωμένων Πολιτειών, σημαίνει ότι θα κοπεί η ιστορία South Stream και σημαίνει ότι το φθηνό ρωσικό αέριο δεν θα έρθει στην ελληνική βιομηχανία και δεν θα προχωρήσει παραπέρα. Εγώ πιστεύω ότι εμείς πρέπει να κοιτάξουμε τα δικά μας συμφέροντα. Διότι, θα σας πω και κάτι άλλο, τώρα που εμφανίζονται οι Αμερικανοί με το υγροποιημένο αέριο, λόγω ανταγωνισμού θα μειώσουν και οι Ρώσοι κατά 15% τις τιμές. Λοιπόν, εμάς μας συμφέρει να πάμε με αυτούς οι οποίοι πραγματικά θα μας προσφέρουν φτηνή τιμή και μόνο το ρωσικό αέριο είναι φτηνό, είναι δεδομένο αυτό, και συνεχή και απρόσκοπτη ροή. Και αυτή είναι πάλι από τη Ρωσία η ροή, γιατί τα άλλα είναι με καράβια που θα έρχονται όποτε έρχονται. Αυτός ο αγωγός περνάει και από μια άλλη χώρα του πρώην Σοβιετικού συστήματος εκεί, δεν είναι? Υπάρχει κάποιο πρόβλημα εκεί νομίζω? Όχι, έρχεται απευθείας από τη Ρωσία, μπαίνει η Τουρκία και από την Τουρκία έρχεται πλέον... Κύριε Μαριά, πείτε μου, επειδή ξέρετε καλά τα ελληνοευρωπαϊκά και λοιπά όλα αυτά, μπορούμε να βρούμε μια φόρμουλα τέτοια ώστε η Ελλάδα να τηρεί τις υποχρεώσεις της προς την Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ βεβαίως και να έχει και καλές σχέσεις με τη Ρωσία? Όπως κάνει η Γερμανία. Η Γερμανία κάνει το Nord Stream 2 και προχωρεί κανονικά και από εκεί και πέρα είναι και στην Ευρώπη. Εμείς μπορούμε να πάμε σε αυτή την οδό. Εμείς πρέπει να πούμε ότι θέλουμε να μετατραπούμε σε κόμβο. Και ο κόμβος σημαίνει ο αγωγός TAP, το αζερικό αέριο, εντάξει, που γίνεται, αλλά έχω αμφιβολία αν θα έρθει καθόλου αζερικό αέριο, γιατί έχει πρόβλημα αυτή τη στιγμή και δεν ξέρω αν θα φτάσει το αέριο προς τα εδώ. Σε κάθε περίπτωση γίνεται ο αγωγός. Μετά να έχουμε τον South Stream με το ρωσικό αέριο και αν θέλουν να φέρουν και υγροποιημένο αέριο Αμερικάνοι να φέρουν. Και όποιος είναι πιο φθηνός θα αγοράσουν. Δεν παίρνει να πάμε στον πιο ακριβό δηλαδή. Όχι βέβαια, δεν το συζητάμε αυτό. Στον πιο ακριβό. Τότε ας αφήσουμε όπως είναι τα πράγματα. Και επίσης να προχωρήσουμε τις σχέσεις μας με την Αίγυπτο. Θυμόσαστε ότι είχαμε μιλήσει, ήμουνα στην Αίγυπτο τον Δεκέμβριο, είχα συναντηθεί με τον κύριο Σίση. Εμείς πρέπει να προχωρήσουμε την ΑΟΣ με την Αίγυπτο. Διότι τώρα το μεγαλύτερο, αν θέλετε, κοίτασμα φυσικού αερίου βρίσκεται στην Αίγυπτο και το 35% το αγόρασαν οι Ρώσοι. Λοιπόν, με συμφωνία που έκαναν πριν από 20 μέρες. Λοιπόν, σε αυτό το παιχνίδι είναι και η Κύπρος, είναι και το Ισραήλ. Για πρώτη φορά Αίγυπτος και Ισραήλ δεν συγκρούνται. Και όλοι αυτοί έχουν κόντρα την Τουρκία. Γιατί δεν μπαίνουμε στο παιχνίδι σοβαρά να κάνουμε αυτές τις συνεργασίες, να αναβαθμιστεί η χώρα μας? Τώρα λέμε για ανάπτυξη, να υπάρξει ανάπτυξη. Άμα σας έφερα το παράδειγμα, 1,50 πληρώνουμε. Ναι. Λοιπόν, και το φυσικό αέριο που θέλουμε να το φέρουμε για θέρμανση, για να δουλέψουν οι βιομηχανίες μας, πώς θα γίνουν επενδύσεις άμα δεν έχεις φθηνή ενέργεια? Θα γίνει καμιά επένδυση? Δεν πρόκειται να γίνει. Τα εργατικά έχουν πέσει, γιατί βγήκε η στατιστική και λέει πλέον ότι σε επίπεδο εργατικών, αφού ξεφτυλίστηκαν οι μισθοί, έχουμε φτάσει σε επίπεδο δεν πάει πιο χαμηλά. Άρα γιατί δεν γίνονται επενδύσεις? Γιατί δεν έχουμε φθηνή ενέργεια. Διότι η ενέργεια είναι πανάκριβη. Και δεν έχουμε και φορολογικό σύστημα σταθερό, δεν έχουμε κάποια κίνητρα που να προσελκύουν τους επενδυτές. Είναι νομίζω σύνθετο το θέμα. Είναι και το φορολογικό, έχετε απόλυτο δίκιο, διότι πλέον τώρα έρχονται και τα σημειώματα της εφορίας. Από ό,τι φαίνεται κατά μέσο όρο όλοι θα δώσουν περίπου 1.050-1.060 ευρώ, βγαίνει ο μέσος όρος. Με πήρε ένας αγρότης σήμερα από τις Σέρες, ο οποίος πραγματικά ήταν σε απόγνωση, δεν έβγαλαν καθόλου στάρι, του ήρθε 5.000 εφορία
του ήρθε προκαταβολή φόρου και του ήρθε, όπως έρχονται και στους αγρότες της Ιώτας, και φόρος αλληλεγγύης και άνθρωπος έχει τρελαθεί. Λοιπόν, καταλαβαίνετε ότι δεν μπορεί να προχωρήσει με αυτή τη φορομπηκτική πολιτική η χώρα. Και όλα αυτά λόγω Τρόικας, διότι θέλουν να πάρουν τα δίθεν δανεικά. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Ναι. Ευτυχώς που προχθές εγκρίθηκε η εκταμείευση τελικά και την πόλη... Ναι, αλλά τι εγκρίθηκε? Υπάρχει το εξής. Πρώτα απ' όλα, ενώ έπρεπε να δώσουν τα χρήματα, αυτά τα 700-800 εκατομμύρια που περισσεύουν για πληρωμή των ιδιωτών οι οποίοι έχουν λαμβάνει από το δημόσιο, τώρα κάνανε ένα άλλο τρίκ και λέει για να σας τα δώσουμε θα βάλετε και εσείς άλλα τόσα να πληρώσετε τους ιδιώτες. Λοιπόν, πράγμα που δεν ξέρω αν έχει το ελληνικό δημόσιο άλλα τόσα. Επομένως, οι ληξιπρόθεσμες προς το ελληνικό δημόσιο, του ελληνικού δημοσίου προς τους ιδιώτες δεν ξέρω αν θα πληρωθούν. Και το δεύτερο και πιο σημαντικό, επιβεβαιώθηκε αυτά που είπαμε, ότι 24,7 δις περισσεύουν αφού εξοφληθούν οι πάντες και αφού τελειώσει το μνημόνιο και δεν τα δίνουν οι δανειστές. Δηλαδή τα μέτρα όλα, αύξηση της μείωση των μισθών 25% το 2019, αλλά τα 24,7 δις δεν τα δίνουν. Τα οποία μπορούσαν να πάνε για την ανακεφαλαιοποίηση των ασφαλιστικών ταμείων και για τα... Ναι, μας τα είχατε πει, ακόμη και το περίσσευμα από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα, έτσι, τα λέγαμε και παλιότερα. Καλά, αυτό το κρατάνε γιατί θέλουν να κουρέψουν με τον εαυτό μας. Δηλαδή να μειώσουν, να μετατρέψουν τα επιτόκια από κειμενόμενα σε σταθερά, θα υπάρξει χασούρα 10 δις για τους δανειστές και σου λέει πληρώστε τα εσείς τα 10 δις. Και θα μας κρατήσουν τα λεφτά που έχουμε λαμβάνει από τον Τράγκη, θα τα πάρουν πάλι οι δανειστές. Δηλαδή τώρα αν αυτό δεν είναι ληστεία, τότε τι σημαίνει ληστεία? Και σε όλα αυτά έχουμε και τον κύριο Ντομπρόφσκης, ο οποίος έκανε παρέμβαση για το ΤΑΙΠΕΔ. Το είδατε τι έγινε. Εγώ την προηγούμενη Δευτέρα έκανα παρέμβαση για το θέμα αυτό στην Ευρωβουλή στο Στρασβούργο. Εγώ έχω στείλει και το δελτίο τύπου και το βίντεο. Διότι συζητούσαμε το μνημόνιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης στη Μολδαβία. Γιατί και εκεί θα τους βάλουμε μνημόνιο, και επειδή έχουν μια φιλορωσική τώρα κυβέρνηση, δεν τους φορτώνουν μνημόνιο οι Ευρωπαίοι. Λοιπόν, και σηκώθηκε ο Ντομπρόφσκης και έλεγε, κατηγορούσε τους Μολδαβούς ότι δεν έχουν, λέει, ανεξάρτητη δικαιοσύνη και παρεμβαίνουν, λέει, οι πολιτικοί στη δικαιοσύνη. Είπατε τον Ντομπρόφσκη, καλά, εσύ με ποιο δικαίωμα παρεμβαίνεις να αθωωθούν οι 3 εμπειρογνώμονες της Ευρώπης για το σκάνδαλο των 28 ακινήτων του δημοσίου? Του ΤΑΙΠΕΔ. Τι έκαναν? Είχαν 28 ακίνητα το δημόσιο, τα πούλησε και τα ξαναγκίκασε και στο τέλος θα χάσει αρκετές εκατοντάδες εκατομμύρια. Και είναι κατηγορούμενοι όλοι αυτοί. Και έρχεται τον Ντομπρόφσκης και λέει δεν θα πάρετε τη δόση αν δεν τους αθώσετε. Μάλλον να τους απαλλάξει, όχι να τους αθώσει, να τους απαλλάξει. Να τους απαλλάξει, ναι. Για τη Μολδαβία αυτό ήταν κακό. Για την Ελλάδα που το κάνει τον Ντομπρόφσκης είναι καλό. Μα τώρα καταλαβαίνετε ότι εδώ είναι η ιστορία απαράδεκτη με 2 μέτρα και 2 σταθμά. Και να παρεμβαίνουν τόσο ομά τώρα, εντάξει, να παρεμβαίνουν αλλά και έτσι. Ομή παρέμβαση, ψυχρό, και από εκεί και πέρα καταλαβαίνετε σε τι δυσμενή θέση είναι η Ελλάδα πλέον. Μάλιστα. Τον κύριο Γκλεν Κιμ το ξέρετε? Τον Κορεάτη. Αυτόν μάθαμε πολλά για αυτόν εδώ και πολύ καιρό, κυρίως λόγω του μισθού του. Α, ξέρω, ναι. Στην αρχή είχε έρθει δωρεάν βέβαια με τον Βαρουφάκη, ήταν δωρεάν, λέει. Αδαπάνος. Αδαπάνος, ναι. Υπάρχει το τσάμπα, έχει πεθάνει. Έχει πεθάνει, ναι. Δυστυχώς αυτή είναι μια σκληρή πραγματικότητα για την Ελλάδα. Μάλιστα. Και το θέμα είναι ότι η χώρα πρέπει να βρει τρόπους να απαλλαγεί από όλα αυτά. Και αυτή είναι η πραγματικότητα. Δεν πάει να συνεχίσουμε άλλο. Εσείς το λέτε απαλλαγή, αλλά βλέπετε ότι εδώ τα πράγματα όχι δεν οδηγούνται προς την κατεύθυνση αυτή, αλλά όλο και μπλεκόμαστε περισσότερο και εξαρτώμεθα ακόμη περισσότερο. Και η χαρακτηριστική περίπτωση, και ως δικηγόρος το καταλαβαίνετε καλύτερα, ομή παρέμβαση που είπαμε προηγουμένως, σώνει και καλά να απαλλαγούν τη στιγμή που υπάρχουν προς διερεύνηση δικαστικές ευθύνες των 3 αυτών μελών του ΤΑΙΠΕΔ. Και έχουν περάσει και μια ρήτρα που λέει ότι οτιδήποτε κάνουν πλέον στελέχη τραπεζών του ΤΑΙΠΕΔ και του κατοχικού ταμείου, αυτοί όλοι έχουν ασυλία πλέον. Οπότε δεν θα διώκονται. Ακόμη και αν υπάρξει ζημία κατά του δημοσίου. Το ερώτημα είναι γιατί να υπάρξει ζημία του δημοσίου. Υποτίθεται ότι όλοι αυτοί μπαίνουν για να κάνουν το καθήκον τους σωστά. Άρα εκ προημίου ξέρουμε ότι θα υπάρχει ζημιά του δημοσίου και έρχονται με νόμους του ελληνικού κράτους να τους δώσουν ασυλία. Αυτό είναι. Μάλιστα.
Κύριε Μαριά, τι γίνεται, δεν μας είπατε εδώ τώρα με το κόμμα, τι γίνεται στην Ελλάδα, συνεχίζετε τις περιοδίες? Το κόμμα πηγαίνουμε πάρα πολύ καλά, έχουμε στελέχη σε όλη την Ελλάδα, πάρα πολλούς εθελοντές, προχωρούμε σε οργάνωση σε όλη την Ελλάδα και σε επιλογή υποψηφίων. Τα μηνύματά μας θα έλεγα είναι θετικά. Από εκεί και πέρα πιστεύω ότι όταν θα χρειαστεί θα κάνετε παρουσία εδώ στην πατρίδα, την ιδιαίτερη πατρίδα εννοώ. Θα γίνει και στη Φθιώτιδα και ειδικότερα στη Λαμία. Θα ξεκινήσουμε τώρα από το Σεπτέμβριο όλη αυτή τη δραστηριότητα. Οπότε θα έχουμε αρκετά πράγματα να πούμε. Το θέμα είναι ότι πολλοί κόσμος στηρίζει τις απόψεις μας. Εμείς παίζουμε Εθνική Ελλάδος, θέλουμε μια ανεξάρτητη ελληνική πολιτική, η οποία βεβαίως να αξιοποιεί τα διεθνή ερίσματα. Και σε αυτή τη φάση το διεθνές έρισμα που πρέπει να αξιοποιηθεί λέγεται Ρωσία και πρέπει να το αξιοποιήσουμε. Εντάξει, αλλά όπως είπατε προηγουμένως, το θέμα με τη Ρωσία μπλέκεται λίγο στα γρανάζια εκεί των εξαρτήσεων που έχουμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από τους δανειστές, από διάφορους άλλους οι οποίοι... αλλά εμείς μιλάμε για μια ανεξάρτητη Ελλάδα, γι' αυτό λέμε ο άλλος δρόμος. Έχουμε προτάσεις για το πώς μπορούμε εντός του ευρώ, και τα εξηγήσαμε την άλλη φορά, να αξιοποιήσουμε τις δυνατότητες, αλλά αυτό δεν σημαίνει προσκόλληση και εθελοδουλεία. Σημαίνει ανεξάρτητη εθνική πολιτική, η οποία πρέπει να αξιοποιεί τις ευκαιρίες κάθε φορά. Οι ευκαιρίες ανοίγουν, πρέπει να τις αρπάξεις. Γιατί μετά αλλάζουν οι συγκυρίες, διότι τα γεγονότα τρέχουν γρήγορα. Μετά σε λίγο χρόνο αλλάζουν όλοι οι συσχετισμοί. Μα είπατε τώρα, έτσι θέλω να σας εκμεταλλευτώ λιγάκι, όπως έχω στη γραμμή. Είπατε τώρα για τα θέματα σχέσεων Τουρκίας, Ρωσίας κλπ. Και βλέπετε προχτές, τέλος πάντων την περασμένη εβδομάδα στην Ελβετία, ακόμη και οι Ελληνοκύπροι ήταν τόσο ενδοτικοί που πραγματικά απορρίσαμε κάποια στιγμή αν θέλουν ο κύριος Αναστασιάδης για παράδειγμα να υπογράψει και δεύτερη κατοχή της Κύπρου. Δηλαδή φοβερά, ευτυχώς που τελευταία στιγμή τα χάλασαν και... Ευτυχώς που οι Τούρκοι ήταν ευτυχώς τέλος πάντων. Ναι, τέλος πάντων, ναι. Θα ήθελα να τα πάρουν στο 100%, διότι πραγματικά θα γινόταν μεγάλο φάουλ. Βέβαια. Εμείς πρέπει να δούμε το εξής. Λένε μερικοί να λυθεί το Κυπριακό αμέσως και άρον. Και δεν γίνεται. Τα θέματα τα εθνικά, υπάρχει ο ιστορικός χρόνος. Ο ιστορικός χρόνος δεν έχει σχέση με τον χρόνο, τον πολιτικό, τον πραγματικό. Πρέπει να βλέπεις τα θέματα μακριά. Κανείς δεν πίστευε ότι οι δύο Γερμανίες θα ενωθούν. Κανείς δεν το πίστευε. Κι όμως η Δυτική Γερμανία με την ίδρυση της ΕΟΠ είχε βάλει ένα πρωτόκολλο και έλεγε ότι τα προϊόντα Ανατολικής Γερμανίας και προϊόντα Βερολίνου θα μπαίνουν χωρίς δασμό στην Ευρώπη, γιατί θεωρούσε ότι η Γερμανία δήθεν ήταν ενιαία. Και τα έφερε ο καιρός, κατέρευσε η Σοβιετική Ένωση που κανείς δεν το πίστευε. Και αν περπατήσετε μια βόλτα στην Κόκκινη Πλατεία θα διερωτηθείτε πραγματικά πώς αυτή η τεράστια δύναμη έπεσε και διαλύθηκε. Μπας περιπτώσει να συγκροτείτε τώρα ως Ρωσία, αλλά δεν μπορούσε να φανταστεί κανείς ότι αυτό θα γίνει. Πάτε λοιπόν στο 1945, πάτε στο 1950, πάτε στο 1960. Η Γερμανία δεν αναγνώριζε την Ανατολική Γερμανία. Αν αυτοί σκεφτόταν σαν τον Αναστασιάδη, θα είχαν δώσει όλη την Ανατολική Γερμανία αλλού. Λοιπόν, περίμεναν, περάσανε 60-70 χρόνια και έγινε η ενοποίηση. Άμα λοιπόν τώρα σκέφτονται στην Κύπρο ότι στον τάκα να κάνουμε δουλειά και business κλπ, προφανώς δεν θα διαλυθεί η Κύπρος. Γι' αυτό για μένα πρέπει να εμείνουμε στην αποχώρηση των τουρκικών στρατευμάτων και στην ευρωπαϊκή πορεία της Κύπρου. Και κάποια στιγμή θα έρθει η συγκυρία και θα καταρρεύσει η Τουρκία και θα αναγκαστεί να φύγει. Και τότε θα γίνει η ενοποίηση. Αλλιώς ενοποίηση δεν πρόκειται να γίνει. Αυτό εγώ πιστεύω. Υπάρχει και το βεβαίως, δεν το λέμε ευτυχίας, αλλά μας ευνοεί κατά κάποιο τρόπο το θέμα το κουρδικό τώρα, με την δημιουργία 3 κουρδικών κρατών από ό,τι πληροφορούμαστε, τα οποία θα δημιουργήσουν ένα πονοκέφαλο στην Τουρκία, και ταυτόχρονα ήδη η Αμερική προσανατολίζεται στο να στηρίξει το ένα τουλάχιστον από τα κουρδικά κράτη, με αποτέλεσμα άλλη μια ήττα να υφίσταται η Τουρκία. Κοιτάξτε, ιστορικά υπήρχαν ευκαιρίες. Πρώτον, η μεγάλη σύγκρουση Τουρκίας-Ρωσίας που δεν αξιοποιήθηκε ούτε από την Ελλάδα ούτε από την... Τότε με το αεροπλάνο λέτε. Που ήταν
την ώρα που ήταν έτοιμος ο λοιπόν, και να γίνει η κόντρα, και εμείς δεν αξιοποιήσαμε την ευκαιρία να αναβαθμίσουμε τη σχέση. Δεύτερον, η κατάρρευση της Τουρκίας για 3-4-24 ώρα λόγω του πραξικοπήματος ή του μίνι πραξικοπήματος ή του πραξικοπήματος Γιαλατζή. Ούτε και αξιοποιήσαμε ιστορικές ευκαιρίες που είχαμε. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, γιατί δεν υπάρχει εθνική στρατηγική και γιατί αυτό που θέλουν είναι τάκα να λύσουν το θέμα. Πρέπει να υπάρχει μια στρατηγική πώς θα γίνει η ενοποίηση πραγματική της Κύπρου σε περίπτωση κατάρρευσης Τουρκίας. Και αυτό πρέπει να είναι ένα σχέδιο, το οποίο να είναι εθνικό σχέδιο αποφασισμένο από τις δυνάμεις όλων των κομμάτων και να υπάρχει στο σιρτάρι. Και να μην το ξέρω ούτε εγώ ούτε εσείς ούτε κανένας. Λοιπόν, διότι μόνο έτσι προχωρούν οι χώρες σοβαρά. Όλα τα άλλα είναι ό,τι βρέξει σας κατεβάσει. Εντάξει, δεν γίνεται. Πότε επιστρέφετε, κύριε Μαριά? Την Τετάρτη το απόγευμα θα είμαι στις Βρυξέλλες και από εκεί θα επιστρέψω. Θα πάω για την ακρίβεια στο αντάμωμα των Ποντίων στην Παναγία του Σομαλά. Θα πάτε στο Σομαλά, γιατί εκεί γίνεται πάλι μια συνάντηση σημαντική που έχει σχέση πάλι και με τα ελληνοτουρκικά. Έχουμε ξεχάσει, όχι εμείς, πάρα πολύ έχουμε ξεχάσει τον ποντιακό ελληνισμό. Και έχουμε και πολλούς πόντιους και στη Φιώτηρα, οι οποίοι δίνουν το δικό τους αγώνα και σε όλη την Ελλάδα βεβαίως, για το τι θα γίνει με την αναγνώριση της γενοκτονίας των ποντίων. Αυτό είναι σοβαρό θέμα. Κύριε Μαριά, ευχαριστούμε πολύ. Θα τα πω από κοντά. Καλή επιστροφή, να είστε καλά. Για χαρά σας. Για χαρά, γεια.